Επιστρέφουμε στην πρώτη είδηση της εκπομπής που είναι η εκδημία του Βαγγέλη Παπαθανασίου που έχει προκαλέσει παγκόσμια θλίψη όχι μόνο στον χώρο της μουσικής γιατί η μουσική του νομίζω ότι άγγιξε όχι μόνο τους ανθρώπους που ασχολούνται με αυτή αλλά κάθε πολίτη αυτού του κόσμου και όχι μόνο τα βραβευμένα του έργα. Η οικογένειά του που υπάρχει στο Βόλο ακόμη γιατί δεν είχε μεγάλη οικογένεια ο ίδιος θρυνεί βεβαίως πολύ περισσότερο με μεγαλύτερο πόνο για την απώλεια του δικού τους ανθρώπου γιατί ο Βαγγέλης Παπαθανασίου ανήκε σε όλους μας αλλά εκείνοι είναι δικοί του άνθρωποι και η καλή μας συνάδελφος η Ελένη Παπαθανασίου ανιψιά του Βαγγέλη Παπαθανασίου είναι μαζί μας για να μοιραστεί μνήμες γλυκές και όχι πάντα γλυκές γιατί είχε και πικρές αναμνήσεις από την πόλη που τον ανάθρεψε. Ελένη, καλησπέρα, συλληπιτήρια. Καλησπέρα, Σωτήρη, ευχαριστώ πολύ. Για πάμε να δούμε, όταν σκαλίζεις τη μνήμη, τι έχεις να θυμάσαι από αυτόν τον άνθρωπο. Πώς ήταν ο συγγενής, ήταν ένας ζεστός άνθρωπος, ήταν στον κόσμο το όπως συνήθως λέμε, το λέω τώρα σχηματικά για τους καλλιτέχνες. Ακριβώς όπως το λες, ήταν ένας εξαιρετικός άνθρωπος, εξαιρετικά χαμηλών τόνων, σεμνός και ταπεινός μέχρι παρεξηγήσεως. Μάλιστα θα πρέπει να πω ότι απέφευγε τη δημοσιότητα γιατί απλά δεν την είχε καμία ανάγκη. Έτσι. Είχε τα έργα του να μιλάνε στις ψυχές των ανθρώπων και τη μουσική του να συντροφεύει γενιές όπως τη συντροφεύει σε όλο τον πλανήτη στο Δίνεκές. Έτσι. Τώρα, δεν ξέρω πόσες φορές τον χρόνο ερχόταν, είχατε την ευκαιρία να τον δείτε, αλλά φαντάζομαι ότι όσο μεγάλωνες εσύ και εξελισσόταν και δική του διαδρομή στο τραγούδι, με την έννοια ότι εκείνος είχε ξεκινήσει πολύ νωρίτερα, είχε ήδη κάνει όταν εσύ γεννιώσουν τις πρώτες του επιτυχίες και τις πρώτες του ευρωπαϊκές επιτυχίες. Άρα και εσύ μεγάλωσες με το μύθο του θείου Βαγγέλη Παπαθανασίου. Εννοείται, μεγάλωσα με το μύθο και με τα τραγούδια του θείου Βαγγέλη. Τι να πω τώρα, είναι πιστεύω μια παγκόσμια απώλεια, δεν είναι μόνο απώλεια της οικογένειάς μας, γιατί ο Βαγγέλης θα μείνει για πάντα στο νου, στην ψυχή και στα ακούσματά μας. Κατάφερε να ενώσει τους μουσικόφιλους όλου του πλανήτη, ανεξάρτητα από το χρώμα, θρησκεία, προέλευση κοινωνική, προέλευση οικονομική. Τους ένωσε όλους από αυτά τα υπέροχα έργα του, που θα μείνουν για πάντα. Τι ανθρώπινα περιστατικά κρατάς στην καρδιά όσο από αυτά που μπορούν να υποθούν γιατί προφανώς κάποια τα κρατάτε ως δική σας περιουσία. Κρατάω την τελευταία φορά που ήρθε στο Βόλο γιατί από τότε έχω να τον δω ήρθε το 2007 μετά απλά είχαμε κάποια επικοινωνία έφυγε με πάρα πολύ πίκρα και παράπονο γιατί για την περίφημη ιστορία της Αργούς έτσι. Ναι, για την περίφημη ιστορία της Αργούς όπου είχε φέρει όλους τους επιστήμονες της NASA και δεν του είχε επιτραπεί να πάει βόλτα με την Αργό στον Παγασιτικό και μάλιστα τότε ποια εκδοχή, πίεση... του είχε, ποια εκδοχή του είχε δώσει τότε Δημοτική Αρχή του Αλέκου Βουμπέλη. Ήταν τότε ένας ναύαρχος, ξέρω πώς τον λέγανε, Κούρτης, δεν θυμάμαι κιόλας πώς τον λέγανε ακριβώς. Ο κύριος Κούρτης, ο οποίος δεν είχε επιτρέψει και η τότε Δημοτική Αρχή δεν είχε επιβάλει τη δικιά της άποψη να αφήσει τον Βαγγέλη και τους επιστήμονες της ΝΑΣΑ να κάνουν μια βόλτα με την Αργό στον Παγασιτικό. Να πούμε ότι ήδη μετρούσε χρόνια η συνεργασία του Βαγγέλη Παπαθανασίου με τη ΝΑΣΑ. Η ΝΑΣΑ έχει κυκλοφορήσει, δηλαδή μπορείτε να το βρείτε στο διαδίκτυο. Νομίζω ότι θα το δούμε εμείς προς το τέλος της εκπομπής. Ένα βίντεο αφιερωμένο στον άνθρωπο που έντυσε και τα όνειρα μιας παγκόσμιας κοινότητας για το διάστημα. Σωτήρη, το 1995, ως φόρο τιμής στη μουσική του προσφορά αλλά και στην αγάπη του για το διάστημα, η ΝΑΣΑ έδωσε το όνομα του συνθέτη στον αστεροειδή της κυρίας Ζώνης 6354. Που πλέον ονομάζεται 6354 Βαγγέλης. Έχει και αστεροειδή στο όνομά του. Έτσι. Και πήγε τώρα να τον συναντήσει εκεί στα αστέρια, εκεί στο σύμπαν που τόσο λάτρεψε και ήμισε όσο κανείς. Αλλά θα πρέπει να προσθέσω ότι το ενδιαφέρον του για τις τέχνες δεν περιοριζόταν μόνο στη σύνθεση μουσικής. Το 1997 έκανε την πρώτη σκηνοθετική απόπειρα, καθώς σχεδίασε και διεύθυνε εξ ολοκλήρου την τελετή άναρξης του 6ου Παγκόσμιου Πρωταθλήματος Ανοιχτού Στίβου. Το είπαμε νωρίτερα, αλλά καλά κάνεις και το θυμίζεις. Και επίσης, δεν ξέρω αν είπες, γιατί δεν άκουσα πιο πριν, ότι το 2003 αποκάλυψε την ικανότητά του στη ζωγραφική,
παρουσιάζοντας 70 Κοίτα, δικά του έργα. αυτό το φυλάω Ναι. επειδή θα είναι η άλλη συναδελφός μας αργότερα, η Χριστίνα Πολίτη, σε καμιά ώρα από τώρα, που έχει και Εντάξει. ζωγραφικό έργο από τον Ωραίοτατα. Βαγγέλη Παπαθανασίου. Κοίτα, νομίζω το σημαντικό είναι ότι οι γονείς σου, η δική σου γενιά και η γενιά των παιδιών σου θα νιώσουν όλη αυτή την εφορία, όλη αυτή την ανάταση ακούγοντας τις μουσικές. Θέλω να πω, θα παραμείνει διαχρονικός όσα χρόνια και αν περάσουν. Έτσι, όταν έτσι. Ναι, φαντάζομαι μέγιστος. Ξεκινούσε πιτσιρίκος το 60, ήταν 17 ετών, έτσι. Στα 18-19 του να πειραματίζεται με τον ηλεκτρονικό ήχο, με τα αρχαία για την εποχή μας μηχανήματα που παρήγαγαν ηλεκτρονικό ήχο τότε, δεν ήταν απλώς πρωτοπόρος, ήταν κάτι πολύ παραπάνω. Έτσι, γιατί το Θα να σου πω και μιλάς κάτι άλλο. Το 2000, το 2022 για ηλεκτρονικό ήχο, δεν είναι και τίποτα σπουδαίο. Πρέπει όμως Έτσι. Να δούμε τι συνέβαινε τότε. Έτσι. Θα σου πω επίσης, Σωτήρη, ότι από 4 ετών κατέβαζε τις κατσαρόλες της μητέρας του και τις χτυπούσε και έκανε συναυλίες μόνος, 4 ετών παιδί, να ακούει τους ήχους που βγαίναν. Και όλοι λένε πως ήταν αυτοδίδακτος, έτσι, ακούγοντας τη μητέρα του να παίζει πιάνο. Κάποια στιγμή και αυτός, όταν άρχισε να καταλαβαίνει τι σημαίνει πιάνο, κάπως έτσι νομίζω έμαθε τη μουσική. Ακριβώς. Ευχαριστούμε, ακριβώς. Λένε, και πάλι συγχαρητήρια και περαστικά, γιατί δεν την ακούτε μόνο στον αχωρημένη, γι' αυτό τους ευχόμαστε περαστικά, για και χαρά. Ευχαριστώ. Σε ευχαριστούμε. Ευχαριστώ. Σε ευχαριστούμε θερμά. Ευχαριστώ.